και άφησα για το τέλος δύο πρώην προέδρους που πραγματικά εγώ θέλω να αναφερθώ τώρα λίγο στην παράταξη της ΔΑΚΕ. Τη ΔΑΚΕ εγώ τη γνώρισα από τρεις ανθρώπους. Τον Βασίλη το Φώτη που έφυγε από τη ζωή πριν 6 μήνες. Από τον Αλέκο τον Κομίνη και τον πρόσφατα πρώην πρόεδρο τον Κώστα το Σιωρίκη. Αυτοί οι άνθρωποι μεγαλώσαν τη ΔΑΚΕ στην Γνωσή. Αυτοί οι άνθρωποι σταματήσαν να κάνουν τους εργαζόμενους να φοβούνται, να λένε ότι είναι ΔΑΚΕ και Νέα Δημοκρατία στα Μαξοστάσια. Οι τσαμπουκάδες, οι φωνές και οι αλλαλαγμοί δεν θα περάσουν. Είμαστε πλέον μια δύναμη με βάση, με βαρύτητα, με σοβαρότητα που θα πάει μπροστά και πραγματικά νιώθουμε υπεύθυνοι για την παρακαταθήκη που αφήσατε και οι δύο. Εγώ σας σέβομαι, θα σας σέβομαι μέχρι να φύγω κι εγώ από εδώ. Να είστε καλά, να είστε δυνατοί και να έρθει ο Αλέκος ο Κομίνης να πάρει την πίτα του. Πώς να αισθάνεται κανείς μια συγκίνηση τέτοια μέρα που πραγματικά σαν πατέρας, γιατί έτσι αισθάνομαι, τα παιδιά του να βρίσκονται σήμερα εδώ διευθύνοντα και να έχουν μια εξαίρετη εκδήλωση. Είμαι χαρούμενος διπλά, αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, γιατί πρέπει όλοι μαζί να χτίσουμε αυτό το κομμάτι της συγκοινωνίας που σήμερα το βλέπω πολύ διαφορετικά από ότι όταν ήμουν συνδικαλιστής πρώτης γραμμής. Και να ευχαριστήσω εδώ τον Κυριάκο, γιατί όντως αυτό το συνδικάτο δεν τολμούσες ως δεξιός να πατήσεις το πόδι σου. Και σήμερα είμαι διπλά χαρούμενος, φίλε Κυριάκο, γιατί όντως η ΔΑΚΕ πρωτοστατεί με απόλυτη πλειοψηφία. Και εμένα θα μου επιτρέψετε, αγαπητέ διευθύνοντα, να δηλώνω ότι και οι υπόλοιποι συνάδελφοι που είναι και παραμένουν νεοδημοκράτες να αισθάνονται στο σύνολό τους νεοδημοκράτες. Γιατί είναι μεγάλη προϋπόθεση μια παράταξη να διοικεί έναν φορέα, τον μεγαλύτερο φορέα σε επίπεδο εργαζομένων και να μην έχουμε μια ομόνοια. Αυτό το βάζω ως παρακαταθήκη, είναι θέμα των ιδίων, διότι εγώ όταν έφυγα στο συνάδελφο τον Κώστα το Σιωρίκη παρέδωσα την παράταξη όπως ακριβώς ήταν, λιγότερη μεν σε αριθμούς αλλά ενιαία. Φίλε Κυριάκο, θα σου δίνω τα συγχαρητήριά μου και ένα πράγμα θα έχεις στο νου σου όταν κάνεις συζητήσεις με τη δείξη, γιατί έτσι ήταν και αισθάνομαι το 2010 όταν οι εργαζόμενοι με εξέλεξαν και έφυγα να πάω για να εκπροσωπήσω το σύνολο των εργαζομένων στη ΓΕΣΕ. Είχα υπογράψει συλλογική σύμβαση με τον Κώστα γύρω στο 22% και γνωρίζετε και θυμάστε καλά, συνάδελφοι, ότι ήταν η καλύτερη συλλογική σύμβαση που είχε υπογραφεί ποτέ. Εύχομαι, κύριε Αγιάσογλου, να μην φτάσετε το ύψος των 22%, αλλά θεωρώ ένα αξιοσέβαστο ποσό το οποίο θα δώσει το κίνητρο στους εργαζόμενους να μην φεύγουν, να παράγουν συγκοινωνιακό έργο, διότι πραγματικά η συγκοινωνία, και θα κλείσω με αυτό, είναι η καρδιά, ο αιμοδότης που συμβάλλει στην ανάπτυξη όλου του επίπεδου του νομού της Αττικής. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή χρονιά και καλή δύναμη στους συναδέλφους. Ευχαριστώ πολύ, Κυριάκο.